αναφέρεται από χθες από τον συναγωνιστή, βουλευτή και εκπρόσωπο τύπου της Αυγής Ηλία Κασιδιάρη. Από ό,τι φάνηκε, ποτέ άλλοτε ένα απλό χαστούκι δεν κατάφερε να αφυπνίσει τόσες χιλιάδες για να καταλάβουν επιτέλους πώς πρέπει να στεκόμαστε απέναντι σε αυτούς που μας διασύρουν τόσα χρόνια σαν λαό, αλλά και σαν ανθρώπους στον καθένα από εμάς ξεχωριστά. Θέλω να ευχαριστήσω όσους Έλληνες μας συμπαραστάθηκαν το τελευταίο διάστημα με συγχαρητήρια μηνύματα, με τηλέφωνα να μας λένε τι χρειάζεστε, είμαστε στο πλευρό σας. Με ένα απλό χαιρετισμό, γιατί το μεγαλύτερο πράγμα σε αυτόν τον κόσμο είναι να βλέπεις για πρώτη φορά ανθρώπους που δεν τους ήξερες ποτέ και να σου λένε ότι σε θεωρούν δικό τους. Σας ευχαριστούμε όλους γι' αυτό. Η θυσία αυτή θα προχωρήσει βασιζόμενη αποκλειστικά και μόνο στη δύναμη που δίνει ο ελληνικός λαός. Δεν έχω να πω απολύτως τίποτα για αυτό το θλιβερό σκηνικό το οποίο στήθηκε πριν από μερικές μέρες σε ένα από τα κανάλια της διαπλοκής και της διαφθοράς, σε ένα από τα κανάλια που εκπέμπει χωρίς άδεια πατώντας πάνω σε μια συχνότητα που δεν ανήκει στον ιδιοκτήτη του αλλά στον ελληνικό λαό. Το μόνο που έχω να πω, και χαίρομαι που είναι εδώ και τηλεοπτική σταθμή επιτέλους, αυτοί βέβαια ήρθαν επειδή θεωρούν ότι η Χρυσή Αυγή πουλάει. Τόσα χρόνια που ήμασταν στο περιθώριο και μας πολεμούσαν, δεν είχαν κάνει την κίνηση να πατήσουν ποτέ σε μια πολιτική εκδήλωση της Χρυσής Αυγής. Και γι' αυτό το λόγο δεν στήριξα ότι κάποιο ελληνικό λαό. Αυτό που έχω να πω λοιπόν είναι ότι αύριο το πρωί, διότι αυτές τις 2 ημέρες η εισαγγελία ήταν κλειστή, θα μεταβώ επιτέλους στην εισαγγελία με τον δικηγόρο μου και θα κάνω χρήση παντός νομίμου δικαιώματος μου. Και θα μηνυθεί και η Κανέλη που τόλμησε τόσο ιδέα να μας εξηγήσει στον αέρα και να μου επιτεθεί απρόβλητα. Θα μηνυθεί και η κυρία Βούρου για συντοματική κίνηση, διότι δεν είναι δυνατόν σε προεκλογική περίοδο να λες ότι ένα κόμμα θα πάει τη χώρα 500 χρόνια πίσω. Και ποιοι μιλάνε βέβαια, αυτοί που είναι 100% υπεύθυνοι για το ότι βρισκόμαστε σήμερα σε αυτό το χάλι. Θα μηνυθεί βεβαίως και ο τηλεοπτικός σταθμό Αντένα, διότι πράγματι αποπειράθηκαν να με κλειδώσουν μέσα στο στούντιο και να μην μπορώ να βγω. Και αυτό βέβαια είναι το κακούργημα της παράνομης κατακράτησης προσώπου. Θα μηνυθεί λοιπόν και αυτό το κανάλι και χαίρομαι που μου δίνεται η δυνατότητα να μηνύσω επιτέλους όλους αυτούς που μας διασύρουν κυριολεκτικά όλα αυτά τα χρόνια. Και βεβαίως θα στραφούμε και εναντίον της εισαγγελίας για παράβαση καθήκοντος. Διότι αυτός ο δημοσιογράφος, ο οποίος έπαιζε τηλέφωνο και μιλούσε σε μια εισαγγελέα σαν να είναι προσωπική του φίλη, δεν έχει κανένα τέτοιο δικαίωμα, δεν είναι αρεοπαγίτης, για να αναγγέλει δημόσια ότι θα υποστώ δίωξη. Χωρίς να το έχουν κάνει αυτό πρώτα οι αρχές. Αντελήξει με όλα αυτά τα περιστατικά ο κάθε Έλληνας σε ποια χώρα ζούμε. Όταν για να κινητοποιηθεί ένα περιπολικό, και να φύγει από τμήμα να πάει σε ένα συμβάν, πρέπει να έχουμε τουλάχιστον νεκρό. Τη μέρα εκείνη, για το τίποτα, για μια στημένη σκηνή, μόνο στο δικό μου σπίτι πήγαν 10 περιπολικά. Άσε όλους τους γύρω δρόμους που οδηγούσαν στο σπίτι μου που τους είχαν μπλοκάρει, άσε όλα τα κανατόπους γραφεία της Χρυσής Αυγής. Εφόσον η αστυνομία μας έχει τη δυνατότητα να στείλει άμεσα με το τηλεφώνημα ενός δημοσιογράφου τόσο τρομερές επιχειρήσεις, ενδεχομένως να είμαστε και σε καλά χέρια. Μπορεί κανείς για ποιο λόγο έχουμε καθημερινά τόσους νεκρούς από την εγκληματικότητα, τόσες ληστείες, τόσα θλιβερά γεγονότα. Λοιπόν, να περάσουμε στην ουσία του πράγματος. Θέλω να σταθώ σε ένα σημείο. Πράγματι, το δήλωσα και στην ανακοίνωσή μου, το περιστατικό εκείνο ήταν σκηνοθετημένο. Το είχα πει στον Παπαδάκη από την πρώτη στιγμή, από τα πρώτα λεπτά της εκπομπής, όποιος την παρακολουθούσε. Του λέω: κύριε Παπαδάκη, μην περιμένετε να παίζουμε ξύλο μέσα στο πλατό, παρόλο που γνωρίζω ότι αυτό θα σας ανέβαζε τα νούμερα της τηλεθέασης. Αυτό υπάρχει καταγεγραμμένο. Σημασία έχει ότι αυτό δεν τους έβγαινε και στο τέλος μεταχειρίστηκαν αυτά τα δόλια μέσα για να με εξοργήσουν.
την ώρα που αναφερόμουν σε ένα περιστατικό, αναφερόμουν σε ένα θέμα εντελώς άσχετο. Αν παρακολουθήσετε το βίντεο, αναφερόμουν στα ελληνικά ενεργειακά κοιτάσματα, στο πετρέλαιο και το φυσικό αέριο της ελληνικής αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, τη λεκάνη του Ηρωδότου, σε ένα θέμα μείζων, στο οποίο πραγματικά μόνο η Χρυσή Αυγή αναφέρεται. Και γιατί έχουν πονέσει αυτοί τόσο πολύ? Γιατί ξέρουν ότι με τις αλήθειες που λέμε και με τις προγραμματικές μας θέσεις, είναι βέβαιο πως όλοι οι Έλληνες πλέον, τώρα που αποκτήσαμε φωνή, θα καταλάβουν ότι πραγματικά είμαστε μια πολιτική δύναμη ευθύνης, μια δύναμη που αγωνίζεται για εθνική ανεξαρτησία, η μόνη ικανή πολιτική δύναμη να βγάλει την Ελλάδα από αυτό το τεράστιο αδιέξοδο.